Πάμε. Με πολύ μεγάλη χαρά ήρθαμε σήμερα στο Υπουργείο του Τουρισμού και στη φίλη μας, την Υπουργό του Τουρισμού, η οποία και μας τιμά και επειδή καταγόμαστε από τουριστική περιοχή, ποντάρουμε πάρα πολλά σε αυτά που κάνει και στη θέση της. Θα πούμε τα χριστουγεννιάτικα παραδοσιακά κάλαντα της Κρήτης, στην Υπουργό, στους κυρίους διευθυντές, τους συνεργάτες όλους κτλ. Για να ξεκινήσουμε από εδώ ένα τριήμερο στην Αθήνα, όπως κάνουμε τώρα τα τελευταία 16 χρόνια. Και να ξεκινήσουμε με τα κάλαντα. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου σήμερον γεννηθήκε ο βασιλιάς του κόσμου. Για βγείτε δέστε μαθετε που ο Χριστός γεννάται, γεννάται κι αναθρέφεται με μέλι και μεγάλα. Το μέλι τρώνε οι αρχόντες, το γάλα οι αφεντάδες και το μέλι σοφοτάνο, το λουζούντι οι κυράδες. Στη Βιθλεέμε βρίσκεται, στη φαπνή των αλόγων ο βασιλεύς των ουρανών και διοίκης των όλων. Σαν την ακούσατε όλη την ιστορία και τον Ιησού μας τον Χριστό γέννησε μιαν Αγία και το σταυρό σας χαμέτε. Γεύθείτε, βραθείτε, δώστε και μας τον τόπο μας, πρώτοι σας υστερείτε. Κι αν είναι με το θέλημα, άσπρη μου περιστέρα, ανοίξετε την πόρτα σας, να πούμε καλημέρα, πολλά τα έτη σας. Θέλουμε να δώσουμε στην Υπουργό τα δώρα μας και να της πούμε ότι από εκεί που ξεκινήσαμε, στο κομμάτι του θρησκευτικού τουρισμού, υπάρχει το μεγαλύτερο θρησκευτικό προσκύνημα στην Κρήτη, που έρχονται από όλη την Ελλάδα και όχι μόνο, άνθρωποι για να προσκυνήσουν την θαυματουργή εικόνα της Παναγίας των Ιδιοκεφάλων. Σας την έχουμε, είναι το μεγαλύτερο θρησκευτικό προσκύνημα στην Κρήτη και σας τη δίνουμε για να σας φυλάει μαζί με το λάβαρό μας. Και να ξέρετε ότι το κομμάτι του θρησκευτικού τουρισμού, το ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που η πατρίδα μας ίσως έχει αφήσει κάπως πίσω τα τελευταία χρόνια. Επίσης, να σας δώσουμε μια σειρά από βιβλία. Είναι Ρεθεμιώτισσας συγγραφέας της Χρυσούλας της Μητρακάκη και Ματινάδες, ένα άλλο βιβλίο, να πάρει νομίζω, σε άλλη έκδοση. Αυτό εδώ είναι αυτό εδώ είναι μια περγαμηνή με ένα έργο από την κρητική μυθολογία που θυμίζει τη σημερινή επίσκεψή μας εδώ, η αρπαγή της Ευρώπης συγκεκριμένα, και πιστεύουμε ότι θα γίνει ένα ωραίο κάδρο ισπογραφίας. Να είστε καλά, εμείς θα σας δώσουμε παραδοσιακά τα βιβλία μας για να ξέρετε όλες τις, να δείτε μάλλον, να γνωρίσετε όλες τις ομορφιές της Ελλάδος. Πέρα από την όμορφη Κρήτη, είναι και η Κρήτη μέσα. Είναι το μικρό μας δώρο που μπορούμε να δώσουμε. Ωραία, και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κάποιος μπορεί να τα πάρει. Ναι. Καθιερωμένες μαντινάδες, είναι οι μαντινάδες, ξέρετε όλοι. Προσπαθούν και οι υπόλοιποι Έλληνες, αλλά και εσείς κυρία Υπουργέ, να βγάλετε μαντινάδες. Οι μαντινάδες είναι η λαϊκή σοφία, που πρέπει γρήγορα σε 15 συλλαβές να πούμε αυτό που θέλουμε. Λέει λοιπόν μια μαντινάδα, εσύ είσαι της κυβέρνησης η πιο ψηλή κολόνα.
θα φέρεις και την άνοιξη στη μέση του χειμώνα. Αυτό είναι από εμάς για σένα. Ξέρω ότι θα απαντήσει η Μαρτινάδα. Έχεις κονάκι. Λοιπόν, σιγά σιγά τα μάτια μου με τρόπο τα σηκώνω και βλέπω την παρέα σας και την εκαμαρώνω. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, Θοδωρής Τσαγκαράκης. Επίσης θέλουμε να πούμε αυτό που ξέρετε πολύ καλά όλοι. Μόνη η ελπίδα ανάκαμψης ο τουρισμός στη χώρα. Γι' αυτό ποντάρουμε πολλά στη θέση που είσαι τώρα. Αυτό θέλαμε να πούμε. Ευχαριστώ πολύ, με συγκινείτε, να είστε καλά, εύχομαι υγεία, εύχομαι χρόνια πολλά, να χαιρόμαστε τις οικογένειές μας, να φύγει αυτή η χρονιά και η επόμενη που θα έρθει να είναι ακόμα καλύτερη. Ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά.